Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ενθαλάσσες καλώς πλεόντων, σωτηρίας αυτών ευκρασίας αέρων και καιρών ειρηνικών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ της νήσου και ενόριας ταύτης, πάσης πόλεως χώρας, και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήριμον η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενούμι δέσποτα επί της αμαρτίας ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την νικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Διορθώνει βαπτίζομεν, Υιώδος εφανερώθη προσκύνηση του γαργενήτωρας υπόλοιπης. Είδαμε λοιπόν τη ρήψη του Σταυρού, είδαμε και αυτούς οι οποίοι βούτυξαν στα κρύα νερά να πιάσουν το Σταυρό. Η εικόνα είναι διπλή. Από τη μία πλευρά είμαστε στη Σαμοθράκη, από την άλλη πλευρά είμαστε στον Πειραιά, όπου και εκεί έχουμε τον αγιασμό των υδάτων. Το Σταυρό, από ό,τι βλέπουμε, το πιάσανε. Τα πλοία τα ακούσαμε. Ο Πρωθυπουργός συγχαίρει αυτόν ο οποίος έπιασε το Σταυρό. Αυτός είναι ο τυχερός της χρονιάς. Σήμερα ακρίωσες πολύ όμως. Ο Κώστας ο Σκουλάς είναι εκεί, Κώστα. Θερμοκρασία έχει τώρα. Καλημέρα. 10 με 12 βαθμούς. Σαμοθράκη. Είδατε τις εικόνες από το λιμάνι, από την Καμαριώτισσα. 4 άνθρωποι έπεσαν για να πιάσουν το Σταυρό. Και από εκεί πέρα ο Πρωθυπουργός τώρα του συγχαίρει. Να πούμε ότι έχει συγκεντρωθεί αρκετός κόσμος εδώ στην Καμαριώτισσα. Βάλε μια άνω τελεία, Κώστα μου, να ακούσουμε λίγο το φυσικό ήχο. Κάστε καλά. Είδαμε μαζί, Κώστα, αν δεν κάνω λάθος, μαζί με τον Πρωθυπουργό ήταν ο αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Άμυνας ο κύριος Ρήγας και ο αναπληρωτής Υπουργός Ναυτιλίας ο κύριος Σαντορινιός. Ακριβώς, Τάκη, ο κύριος Ρήγας και ο κύριος Σαντορινιός συνοδεύουν τον Πρωθυπουργό. Και από την στιγμή που τελείωσε τώρα ο καθαγιασμός των υδάτων εδώ στο λιμάνι της Σαμοθράκης στην Καμαριώτισσα, ο Πρωθυπουργός θα κατευθυνθεί στο Δημαρχείο, εκεί όπου θα ανακηρυχθεί επίτιμος δημότης Σαμοθράκης, επίτιμος δημότης του νησιού δηλαδή. Να πούμε ότι σε σύγκριση με την πρωινή μας σύνδεξη... Στην εικόνα δίπλα